φορά που θα λιγόστευε και εγώ θα αναδεικνώμουν χειρότερο στον ξένο κοντά στα άλλα θα πέφτε και τούτο το κακό να πουν το σπίτι μου αφιλόξενο. Και εγώ όταν μια φορά πάω το δοξασμένο άνθρωπο στην πατρίδα του, μεγάλη περιποίηση θα βρω από αυτό. Μα πώς σε κράτησες κρυφή τη λύπη σου από αυτόν που ήρθε εδώ φίλο σου, κατά πώς λες. Αν μάθαινε καμιά από τις συμφορές μου, ποτέ δεν θα μπαίνε μέσα στο σπίτι. Να την τράβα τώρα. Φίλοι Φερέι, που εδώ με αγάπη παραστέκεστε, τώρα οι άνθρωποι του σπιτιού θα πάνε την νεκρή στον τάφο της και στην πυρά. Χαιρετήστε την κι εσείς καθώς είναι συνήθεια, τώρα που παίρνει το στερνό της δρόμο. Μανά, βλέπω και τον πατέρα σου που έρχεται σέρνοντας τα γέρικα πόδια και πίσω του οι πυρέτες φέρνουν στα χέρια για τη γυναίκα σου στολίδια που βάζουν στους πεθαμένους. Ήρθα, παιδί μου. Ήρθα. Ήρθα κι εγώ στην τόση συμφορά σου να θρηνήσω. Γιατί στερήθηκες, κανένας δεν θα τα αρνηθεί, καλή και φρόνιμη γυναίκα. Ανάγκη να τα υποφέρεις όλα αυτά, αν και είναι δύσκολο να τα σταθούν. Να, πάρε τούτα τα στολίδια, μαζί της να τα βάλουμε στο μνήμα. Πρέπει να το τιμήσουμε το λειψανό της, αυτής που πέθανε για σένα, για να σου σώσει τη ζωή, παιδί. Και εμένα δίχως γιο δεν μάθηκε. Και δεν μάθηκε να ελιώσω απολύπης τα γεράματα όταν θα σε έκανα παιδί μου. Και με την πράξη τη γενναία που έκανε, εμεγάλωσε των γυναικών τη δόξα. Ω εσύ που το παιδί μου τούτο έσωσες και μας ανάστησες την ώρα που θα σβήναμε χέρι. Και μες στα δώματα του Άδη πάντα καλό να έχεις. Και λέω, τέτοιο τέλος να παίρνουν πάντα οι γάμοι των ανθρώπων, αλλιώς σας μην τους κάνουν. Ούτε σε προσκάλεσες αυτό το λείψανο να έρθεις. Ούτε με ευχαριστεί διόλου ερχομό σου. Και αυτή δεν χρειάζεται για να ταφεί από τα δικά σου τίποτα. Σ' είχα καλό τη λύπη σου να δείξεις τότε που εγώ χανόμουν. Και τώρα θες να μυρολογήσεις αυτήν την πεθαμένη εσύ που μακριά έστεκες και άλλον νέον άνθρωπο άφηκες να πεθάνει μόνα σου τα γεράματα. Και αλήθεια δεν είσαι εσύ πατέρας μου. Ούτε με γέννησε εκείνη που λέει πως με γέννησε και τη φωνάζω μάνα. Κάποια σου δούλας θα είναι γέννημα. Και στο βυζί της γυναίκα σου με βάλανε κρυφά. Ολοφάνερα με τα καμώματά σου μου δείξες ποιος είσαι. Και έτσι θα ρω πως δεν γεννήθηκα παιδί σου. Όλους τους ξεπερνάς στο φόβο. Που κι αν είσαι τόσο χρονών και στα στερνά έχεις φτάσει τη ζωή σου, δεν ήθελες ούτε τη δύναμη είχες για το παιδί σου να χαθείς. Παρά αφήσατε αυτή την ξένη γυναίκα να το κάνει. Που εγώ με όλο μου το δίκαιο θα τη θαρώ και μάνα και πατέρα. Τι πιο καλύτερο θα έκανες παρά για το παιδί σου να χαθείς. Αφού κι έτσι λίγο απόμεινε να ζήσεις, κι εγώ τώρα δεν θα στέναζα μες στη δυστυχία μου μόνος. Και αλήθεια, όσα καλά μπορεί ένας άνθρωπος να αποκτήσει, εσύ τα εδοκίμασες, έζησες βασιλέας και είχες εμένα για διάδοχό σου, ώστε δεν ήταν φόβος. Μήπως άκληρος πεθαίνοντας αφήσεις ορφανό τα αφοντικό να το ρημάξουν άλλοι. Ούτε μπορείς να πεις πως μ' άφηνες να πεθάνω, γιατί σε ατίμαζα εγώ. Τώρα στα γυρατιά σου. Εγώ που πάντα τόσο σε σεβόμουν. Κι όμως για όλα αυτά, εσύ και εκείνη που με γέννησε, με αυτή τη χάρη με πληρώσατε. Κοίτα τώρα γρήγορα να κάνεις άλλα παιδιά να σε γυροκομίσουν. Να σε στολίσουν και να σε θάψουν με όλες τις τιμές. Γιατί εγώ ποτέ δεν θα σε θάψω με τα δικά μου χέρια. Για σένα έχω πια πεθάνει και αν βλέπω ακόμα την ημέρα, σ' άλλο σωτήρα το χρωστώ και εκείνου λέω πως είμαι παιδί να το γυροκομίσω. Μάταια παρακαλούν οι γέροι να πεθάνουν και βρίζουν τα γυρατιά και τη ζωή στο μάκρος. Σημά το χάρος αν ειδούνε, κανείς τους δεν θέλει να πεθάνει. Και βάρος δεν τους είναι τα γεράματα. Παιδί, ποιο λες πως θέλει να διώξεις από εδώ. Καναλιδό ή φρίγα, δούλος σου αγορασμένο. Δεν ξέρεις ότι είμαι Θεσσαλός, το ότι πατέρας Θεσσαλός ελεύθερος με έχει γεννήσει. Πάρα πολύ μας βρίζεις. Και αφού αυτά τα μυαλά λόγια μας πετάς, στάσου
και δεν θα φύγεις έτσι. Εγώ, αφού σαν άθρεψα και νοικοκύρη στα σπίτια που τα έκανα, δεν ξέρω γιατί πρόσταγα για σένα να πεθάνω. Από το γονιό μου δεν εκκληρονόμησα κανένα τέτοιο νόμο. Ούτε και ελληνικό το βρίσκω. Για τα παιδιά τους, να πεθαίνουν οι πατέρες. Κι αν η τύχη σου είναι καλή, η κακή η δική σου είναι. Ό,τι έπρεπε να πάρεις από εμάς το πήρες. Έχεις την εξουσία σου πολλά. Και ακόμα θα σ' αφήσω αμέτρητα χωράφια. Αυτά κι εγώ εκκληρονόμησα από τον πατέρα μου. Σε τι λοιπόν σ' αδίκησα. Και τι σου κατακράτησα. Για μένα μην πεθάνεις. Μα μήτε εγώ για σένα. Ευχαριστιέσαι εσύ το φως να βλέπεις. Χαρείς πως το πατέρα σου δεν το χαίρεται. Ναι, είναι αλήθεια. Πως πολλής μου φαίνεται ο καιρός που θα περάσω κάτω από τη γη. Και λίγη είναι η ζωή, μα έχει πολύ γλυκά. Και εσύ με τόση αδιαντροπιά να μην πεθάνεις. Πάσχισες και έζησες αφού ξεγέλασες τη μοίρα σου. Και τώρα την αψυχά μου βρίζεις, Ελεϊνέ, εσύ που πιο λιγό ψυχος ενδείχθηκες από τη γυναίκα αυτή που πέθανε για σένα, το προκομμένο νιό. Καλά, μα την αλήθεια το σοφίστηκες, ώστε ποτέ να μην πεθάνεις. Σαν μπόρεσες κι αυτήν εδώ την εγκατάπησες για σένα δώσει τη ζωή της. Ύστερα κατηγορά στους φίλους που δεν θέλουν να κάνουν το ίδιο, ενώ εσύ χειρότερος, σώπαινε. Και μάθε πως αν εσύ τη ζωή σου αγαπάς, την αγαπούν όλοι. Κι αν θα μας ψάξεις κι άλλες κατηγορίες θα ακούσεις πιο πολλές. Κι όχι ψεύτικες. Λέγετες. Λέγετες. Αλλιώς τις λέω εγώ. Όχι και κακό να ακούσεις την αλήθεια, δεν έπρεπε σε μένα τέτοιος να βάλεις. Κι αν πέθανα για σένα, θα άσφαλα περισσότερο. Το ίδιο είναι να πεθάνει ένας νέος άντρας ή ένας ξεφουτιάρι γέρος. Ζούμε με μια ψυχή. Κι όχι με δύο. Αλίμονο. Και από το βία περισσότερο να ζήσεις. Τι. Το γονιό σου καταργέσαι χωρίς να σ' αδικήσει διόλου. Τέλειος από όσο αγαπάς. Χρόνια πολλά να ζήσεις. Εσύ αυτή δεν την εθάβεις αντί για το κορμί σου. Τη λιγοψυχιά σου άφηγε σημάδι. Μα δεν πέθανε για μας. Ή μήπως θα μας πεις τώρα γι' αυτό. Καλή μόνο κάποτε στην ανάγκη μου να έρθεις. Να παντρευτείς πολλές και έτσι για σένα να πεθάνουν περισσότερες. Δικιά σου είναι η ντροπή. Που να πεθάνεις δεν θέλεις. Είναι γλυκό το φέγγος του Θεού. Γλυκό, άσχημη είναι η γνώμη σου και ούτε αντρικιά είναι. Έτσι δε μ' αναγελάς, βαστάζοντας νεκρό ενέ το γέρο. Θα πεθάνεις άθλιος και αδόξαστος όταν πεθάνεις. Αν με κατηγορούν, δεν είναι μέλια μου πεθάνω. Αλλημονώ. Τι αδιάντροπα που είναι τα γεράματα. Αυτοί αδιάντροποι δεν ήταν. Μα τη βρήκε σαν μυαλή. Φύγε. Πιάσε με να θάψω την νεκρή. Φεύγω. Και να τη θάψεις εσύ που είσαι και φωνιάς της. Έννοια σου. Θα δώσεις λογαριασμό ακόμα στους συγγενείς της, γιατί δεν θα είναι άντρας ο άκαστος αν δεν διεκδικηθεί πάνω σου το αίμα της αδερφής του. Σε ανάθεμα. Και εσύ και η γυναίκα σου. Κι αν έχετε παιδί, άκληρη τα γυρατιά σας, καθώς σας πρέπει να περάσετε. Γιατί ποτέ δεν θα καθίσετε κάτω από την ίδια σκεπή με μένα. Κι αν είναι ανάγκη να αρνηθώ την πατρική γωνιά με κήρυκες, ακόμα και αυτό δεν θα το κάνω. Εμπρός, πάμε. Να βάλουμε την νεκρή πάνω στη φωτιά.